Γεια σε όλους σας, είμαι ο Πέτρος Τζαμαλούκας και σήμερα θα παρακολουθήσουμε στιγμιότυπα από το Super Series της PSA, το οποίο έγινε στο Λονδίνο και στο φημισμένο Club Queens, φημισμένο για το τουρνουά τένις το οποίο διεξάγεται εκεί λίγο πριν το Wimbledon κάθε χρόνο. Αντίπαλοι είναι ο Αιγύπτιος Σαμπάνα και ο Γάλλος Γκοτιέ. Γκοτιέ τον είδαμε και στον τελικό του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος λίγες εβδομάδες πιο πριν. Είναι προφανώς σε φόρμα. Ο Σαμπάνα είναι ο πρίγκιπας της Αιγύπτου, όπως τον αποκαλούμε. Είναι ο μάγος του σκουός, ένας από τους μάγους δηλαδή. Όμως ο Γκοτιέ μπαίνει δυνατά και κερδίζει το πρώτο γκέιμ, όπως είχε μπει δυνατά και στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα εναντίον του Μάθιου στο τελικό. Μπήκαμε στο δεύτερο γκέιμ ήδη. Παρατηρήσετε τα εκπληκτικά χτυπήματα του Σαμπάνα αλλά και του Γκοτιέ. Ο Σαμπάνα είναι πολύ καλός στο μπροστινό μέρος του γηπέδου. Σε αυτό το τουρνουά συμμετείχαν οι 8 καλύτεροι στην κατάταξη Super Series. Η κατάταξη Super Series είναι μια ξεχωριστή κατάταξη που περιλαμβάνει κάποια τα μεγάλα τουρνουά, στο πούμε έτσι. Είναι μια ξεχωριστή κατάταξη που τρέχει από την παγκόσμια κατάταξη. Οι 8 πρώτοι λοιπόν από αυτή την κατάταξη παίζουν στο τουρνουά. Είχαμε 2 αποχωρήσεις, το Μάθιου και τον Ράμι Ασούρ που λόγω τραυματισμού δεν μπορούσαν να συμμετάσχουν. Αντικαταστάθηκαν από το νούμερο 9 και το νούμερο 10 της κατάταξης. Σαμπάνα πάει να ισοφαρίσει. Αρχίσει και ρολάρει σιγά σιγά. Κρίσιμο σημείο αυτό το παιχνιδιού. Αν καταφέρει και το πάρει ο Σαμπάνα, είναι μέσα στο παιχνίδι. Και το παίρνει. Στο tie break με 12-10. Ο Άμερ Σαμπάνα, να πούμε ότι ήταν πέρσι κοντά στο να εγκαταλείψει το επαγγελματικό σκουός. Όλα αυτά τα γεγονότα που έγιναν στην Αίγυπτο τον έκαναν να θέλει να προστατεύσει την οικογένειά του, εγκατέλειψε το παγκόσμιο σερκουί και επέστρεψε πίσω στην Αίγυπτο. Όμως πρόσφατα ανακάλυψε ότι ήθελε ακόμα να συνεχίσει, δεν ήθελε να σταματήσει ακόμα. Και καλά έκανε, όπως βλέπουμε με την παρουσία του στον τελικό. Όχι μόνο πήρε το δεύτερο game, είχε game ball για να πάρει το τρίτο και να προηγείται έτσι. Εκπληκτικός σκουός και από τους δύο παίκτες. Πολύ ωραία μπάλα στο βάθος του γηπέδου. 2-1 για το Σαμπάνα. Δύσκολα τα πράγματα για το Γάλλο. Σώζουν απίστευτες μπάλες και οι δύο παίκτες. Τρομερός πόντι. Σημειώσουμε ότι οι δύο παίκτες είναι και πάρα πολύ καλοί φίλοι. Once again we see the variation of pace there from Shabana. Ήταν λίγο πιο ψηλά τον τρόπο του Σαμπάνα από ό,τι έπρεπε. Το εκμεταλλεύτηκε ο Γκοτιέ, τελείωσε τον πόντο. Το game ball για τον Γκοτιέ.
εκπληκτικό παιχνίδι έγινε στο Queens. Well, he's done it, 2 ώρες σοκαρίζει. Το πάει το μάτς στο πέμπτο game, για να δούμε τι θα γίνει στο τελευταίο και καθοριστικό game. Τόσο I σαν. can't believe it. He's got it. Και αυτό. Oh my lord, this is unbelievable. He's Λάθος. Eric Gaultier doesn't know what to do there. Omar Shaban is moving δεν είναι around the όλα court Shaban like a πλέον. 19-year-old. Well, 2 dives in this rally here from Amar Shabana. There's the first off of the cross court. Gaultier dropping across the court at the front again, and in the end Μόλις it το was the Τζίγκο για intimidation λίγα factor. χιλιοστά. Knowing that Shabana was breathing down his neck there, the Frenchman just clipping the top of the Παίρνουν tin. μερικές ανάσεις και οι δύο παίκτες έχουν κουραστεί. Well, look at that movement from Shabana. Τρομερά. Παίζουν στο βολέ και οι δύο. Εξαιρετικό παιχνίδι ακόμα και στο πέμπτο game. Superb coverage by Shabana, and then he turned it round when he had the opportunity. I mean, the speed at which he got the ball back there, and then shaping up for the backhand volley. Τον βρήκε λίγο και στο πόδι και γι' αυτό διαμαρτύρεται ο Gaultier. Well, the cogs have come off Gaultier. Shabana 9-4 ο striking for home Σαμπάνα, now. Ever 2 μόνους closer at πόντους 9-4. πριν από το να κατακτήσει το τουρνουά. Sure, Gaultier is well aware of the. Look at this recovery. Tremendo. Oh my goodness me. Shabana putting in Very actually well from back. quite No decent problem, lob left here. Gaultier jumping up and controlling the ball down into the net behind himself. Championship ball για τον Σαμπάνα. Oh, the maestro's done it. Omar Και τώρα παχάνει. Shabana Παίρνει το won τουρνουά. his first major championship on English soil. Δεν το Gaultier για δεύτερη φορά εδώ σε λίγες εβδομάδες έχασε τον τελικό ενός πολύ σημαντικό τουρνουά.